τον εαυτό σου. Γιατί μου τα λες όλα αυτά? Γιατί όπου οι άλλοι τα βλέπουν μαύρα, εγώ βλέπω μαγεία. Και ομορφιά. Εντάξει, τώρα με φλερτάρεις. Λιγάκι. Να, ένα μικρό δώρο. Όχι, δεν μπορώ να το δεχτώ. Είναι ένα σύμβολο της φιλίας μας. Όλα καλά εδώ πάνω? Ναι, Μέισον, συγγνώμη. Ήθελα να ξεφύγω από τους δικούς μου για λίγο. Κι εγώ ήρθα μόνο να δω τι κάνει. Συγγνώμη αν πέρασα τα όρια. Τα πέρασες, φίλε. Εγώ είμαι εδώ τώρα. Λυκάνθρωπος. Γεια σου, Άλεξ. Γεια. Λυκάνθρωπε. Δεν μου αρέσει αυτός. Μήπως πρέπει να ανησυχώ για κάτι? Για τίποτα. Καλά. Σου έχω κάτι για να σου φτιάξω το κέφι. Σκέφτηκα να κάνουμε ένα μικρό πικνίκ. Δεν πιστεύω να φάμε ιταλικό, γιατί το μπούχτισα για σήμερα. Όχι, αλλά σκέφτηκα κάτι πιο σοφιστικέ. Σολομό στον ατμό. Μέισον, τι ωραίο αυτό. Να κάνω μια μικρή αλλαγή. Και βέβαια, αγάπη μου. Κοίτα εδώ, η χαρά της λιχουδιάς. Εγώ τη φτερούγα. Όχι, Άλεξ. Άλεξ, αυτό το φαγητό είναι ανθυγιεινό. Εξάλλου καθόμουν και μαγείρευα 2 ώρες πάνω από τον ατμό. Γιατί, αφού εμένα μου παίρνει μόνο 2 δευτερόλεπτα. Κατάλαβα. Ώστε έτσι θα είμαστε από εδώ και μπρος. Ορίστε. Να, εσύ, εγώ και το ραβδί σου. Κάνεις τα μαγικά σου χωρίς να σκέφτεσαι τους άλλους. Μέισον, γιατί φεύγεις τώρα? Για μας τα έκανα όλα αυτά. Και εγώ το ίδιο. Και μετέτρεψες το αριστοκρατικό πικνίκ του Μέισον σε πανηγυριώτικο φαΐ. Όλοι ξέρουν πως το αγαπημένο μου φαΐ το σερβίρουν σε χάρτινα κουτιά μαζί με κάποια κίτρινη σάλτσα. Γεια σου, Άλεξ. Ξέρεις ποιο είναι το λάθος σε αυτή την εικόνα? Τα ρούχα σου είναι από τη δεκαετία του 90. Και όταν τα φοράτε εσείς είναι vintage? Βρήκες τρόπο να ξεφορτωθείς αυτό το πράγμα? Όχι, είχα άλλα πράγματα. Αλλά μην ανησυχείς, θα βρω κάτι πριν ο Μαξ το ξαναχρησιμοποιήσει. Ποιος θα με βοηθήσει να φτιάξω τζακούζι? Ξέρω πως θα κάνει τις μπουρμπουλήθρες. Μαξ, άσε πια την Ιταλία. Και εσύ, Άλεξ, πρέπει... Ξέρω. Να σοβαρευτώ. Έχεις δίκιο, μπαμπά. Αυτό θα το πάω στη θέση του. Μαξ, ξέχασες το βαρέλι. Μαξ!